Αν κοιτάξεις ψηλά στον ουρανό, ένα αστέρι θα δεις και θα σου πει: σ' αγαπώ, αυτό το αστέρι θα είμαι εγώ. Κι αν τράξει να με βρεις, ποτέ μη φοβηθείς. Εγώ θα είμαι δίπλα σου σε κάθε άσχημη στιγμή. Θα σου κρατάω συντροφιά όταν τα πάντα θα έχουν χαθεί. Εμένα μη με βλέπεις που σου μιλάω κι είμαι στεγνός. Μα πίστεψέ με, μέσα στην καρδιά μου είμαι αληθινός. Εγώ σ' αγάπησα λες κι ήσουν καμιά μικρή. Μα πίστεψα πως ήσουν αληθινή. Και τώρα που σε ξέχασα έχω ηρεμήσει. Μα η καρδιά μου μέσα συναισθήματα έχει γεμίσει. Τώρα δεν ξέρω τι να πω που σ' αγαπάω. Και ψάχνω τρόπους να γυρίσω πριν παλού σε φάω. Έλα τώρα που δεν ξέρω να σε αγαπήσω. Μα ξέρω μόνο έναν τρόπο για να σε κρατήσω. Δίπλα μου δεν ξέρω αν γυρίσει μια στιγμή. Εγώ θα σου κρατήσω το χέρι κι αν με βρεις. Εγώ δεν μίλησα ποτέ άσχημα για σένα. Μα όλοι ρε μιλούσαν από πίσω και από μένα. Τώρα δεν μου μίλησε κανένας για να πει: που πήγε η κοπέλα σου, έχει ρε χαθεί. Κατέβαινα μονάχος μου μέσα στην πλατεία και με βλέπαν με ένα δάκρυ σαν την αγαλματία. Και τώρα ψάχνω να με βρω σε ένα μαγαζί προτού να ξανακρυφτώ. Και τώρα που μου μίλησε ο στόμας της πλημμύρισε γεμάτο καημό. Και ψάχνω να της πω πόσο πολύ την αγαπώ. Και πίστεψε με φίλε μου, αυτά που λέω είναι τρελά. Μα πίστεψε κορίτσι μου πως όλα αυτά που λέω είναι αληθινά. Κοίτα μικρή μου, η μουσική μου είναι η ζωή μου. Αυτή είναι όσα πίστεψα και κουβαλάω μαζί μου. Δεν δίνομαι καλά και δεν πατάω σε κλαμπ. Μα ξέρω πως θα με βρει για σένα, οπότε με ζητάς να με εμπιστεύεσαι και να κλείνεις τα μάτια στην αγκαλιά μου μέσα να σε. Ακούγοντας κομμάτια που έχω γράψει για σένα. Την τύχη μου κοντράρω μόνο που δεν ξέρω να τραγουδάω, γι' αυτό ραπάρω. Ελπίζω να σ' αρέσουν την καρδιά σου να αγγίζουν. Ελπίζω δεν τα ακούς κάτι καλό να σου θυμίζουν. Δεν σου μοιάζουν με τα συνηθισμένα που φαντάζομαι. Γιατί είναι ο μόνος τρόπος που έχω μάθει να εκφράζω. Με συγχωρείς αν στις φίλες σου δεν αρέσω. Με κρίνουν αυστηρά και δεν έχουν πέσει έξω. Γιατί είναι εμφάνισή μου και τα ρούχα που φοράω. Που τα κορδόνια μου είναι λιτά όταν προχωράω. Μα αυτός είμαι εγώ και πεθαίνω για σένα. Ξέρεις που θα με βρεις, στη γειτονιά με τα τρένα που είναι με σπρέι βαμμένα. Και στο κοινό ίδιο σπίτι να σε περιμένω για να σταματήσει η θλίψη. Μη με κοιτάς, να μην σε ξαναδώ και να φύγω. Είναι ο μόνος τρόπος που τις σκέψεις μου ανοίγω. Λυπάμαι μ' αυτή τη φορά, θέλω να αισθανθείς πως δίπλα σου εγώ κάθε στιγμή θα σ' αγαπώ. Μα πίστεψέ με πως θα είμαι κοντά σου σε κάθε δύσκολο βήμα σου. Μέσα πάλι στην αγκαλιά σου.